Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Feast with Nina. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα υπέροχο παραδοσιακό αράβικο πιάτο. Ζουμερά κόφτε κεμπάμπ ψημένα στα κάρβουνα. Αρωματικά, πικάτικα και γεμάτα γεύση, αυτά τα κεμπαμπάκια θα σας ταξιδέψουν στη Μέση Ανατολή. Αν και σήμερα χρησιμοποιούμε μόνο μοσχαρίσιο κιμά, θα σας πρότεινα να χρησιμοποιήσετε μισό μοσχαρίσιο και μισό αρνίσιο για ακόμα πιο πλούσια γεύση. Για μένα όμως το συνοδευτικό είναι αδιαπραγμάτευτο. Λεπτοκομμένα κρεμμύδια, φρέσκος μαϊντανός, μία πρέζα σουμάκ και αλάτι, όλα ανακατεμένα. Φρέσκο, τραγανό και με το σουμάκ να δίνει αυτή τη λεπτή ξινή νότα που είναι το τέλειο τέρι για αυτά τα κεμπάμπ. Σε αυτό το βίντεο χρησιμοποιώ 2 κιλά κιμά γιατί θα καταψύξω μια δόση. Φυσικά αυτή η ποσότητα είναι υπερβολική για τους περισσότερους, οπότε θα σας δώσω τη συνταγή για 500 γραμμάρια μοσχαρίσιο κιμά. 500 γραμμάρια μοσχαρίσιος κιμάς, 1 μέτριο κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, μια χούφτα φρέσκο μαϊντανό, 1 κουταλάκι του γλυκού κίμινο, 1 κουταλάκι του γλυκού κόλιανδρο, μισό κουταλάκι του γλυκού μπαχάρι, μισό κουταλάκι του γλυκού μπούκοβο, 1 κουταλάκι του γλυκού σουμάκ, 1 κουταλάκι του γλυκού πάπρικα και φυσικά αλάτι και πιπέρι κατά προτίμηση. Προσωπικά μου αρέσει να προσθέτω και λίγη σάλτσα Worcestershire, καθώς και 1 κουταλάκι του γλυκού ζελατίνη για να μην στεγνώνουν στη σκάρα. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα μουσκεύουμε τα καλαμάκια σε νερό ώστε να μην καούν όταν τα βάλουμε στη σκάρα. Στη συνέχεια, επειδή θέλουμε ο κιμάς να κολλάει καλά πάνω στα καλαμάκια, πρέπει να είναι πολύ ψιλοαλεσμένος. Μπορείτε να ζητήσετε από το κρεοπόλι να το περάσει δεύτερη φορά από τη μηχανή ή να το χτυπήσετε στο μούλτι όπως έκανα εγώ. Μόλις είναι έτοιμος, προσθέτω λιωμένο σκόρδο και πολύ ψιλοκομμένο κρεμμύδι, το οποίο πρέπει να είναι σχεδόν ποτοποιημένο. Μπορείτε να το τρίψετε ή να το χτυπήσετε και αυτό στο μούλτι. Στη συνέχεια ρίχνω όλα τα μπαχαρικά μαζί με το αλάτι, πιπέρι, λίγη σάλτσα Worcestershire και ψιλοκομμένο μαϊντανό. Και τώρα το μαγικό συστατικό, ζελατίνη σε σκόνη. Είναι σημαντικό να την ανακατέψουμε καλά με το μείγμα αμέσως μόλις τη ρίξουμε, αλλιώς θα πήξει γρήγορα και θα κάνει σφόλους. Η ζελατίνη όχι μόνο βοηθάει το μείγμα να δέσει καλύτερα, αλλά το κρατάει και ζουμερό στη σκάρα. Αφού προσθέσουμε όλα τα υλικά, ζυμώνουμε καλά το μείγμα για να πάνε ομοιόμορφα όλα τα κορικεύματα παντού. Μόλις το μείγμα είναι έτοιμο, το πλάθουμε γύρω από τα καλαμάκια. Θέλουμε να είναι σφιχτά αλλά όχι πολύ χοντρά. Αφού ετοιμάσουμε όλα τα κεμπάμπ, τα τοποθετούμε σε ένα μεγάλο τάπερ στρωμένο με αντικολλητικό χαρτί και φροντίζουμε να βάλουμε χαρτί ανάμεσα σε κάθε στρώση για να μην κολλήσουν μεταξύ τους. Σας προτείνω να φτιάξετε και να πλάσετε τα κεμπάμπ από την προηγουμένη μέρα, έτσι οι γεύσεις δένουν ακόμα καλύτερα. Ώρα να ανάψουμε τη σκάρα. Μέτρια προς δυνατή φωτιά είναι ιδανική για να πάρουν τα κεμπάμπ ωραία χρώμα απ' έξω και να μένουν ζουμερά από μέσα. Αν χρησιμοποιούμε κάρβουνα, περιμένουμε μέχρι να ασπρίζουν καλά και μετά τα απλώνουμε ομοιόμορφα. Για σκάρα υγραερίου ή grill pan φροντίζουμε να έχει προθερμανθεί καλά πριν ξεκινήσουμε. Τοποθετούμε προσεκτικά τα κεμπάμπ πάνω στη σκάρα αφήνοντας λίγη απόσταση ανάμεσά τους. Ψήνουμε τα κεμπάμπ για περίπου 4 με 5 λεπτά από κάθε πλευρά μέχρι να πάρουν ωραίο χρώμα και να ψηθούν μέχρι μέσα. Και μην ξεχάσετε να τα γυρίσετε απαλά για να ψηθούν ομοιόμορφα από όλες τις πλευρές. Καθώς τα μπαχαρικά αρχίζουν να απελευθερώνουν το άρωμά τους και το κρέας αποκτά εκείνο το καπνιστό φινίρισμα, καταλαβαίνουμε ότι είναι σχεδόν έτοιμα. Μόλις ψηθούν, τα βγάζουμε από τη φωτιά και τα αφήνουμε να ξεκουραστούν για 1 λεπτό πριν τα σερβίρουμε. Και αυτό ήταν. Η καπνιστή γεύση από τα κάρβουνα αναδεικνύει τα μπαχαρικά και κάνει τα κεμπάμπ απλά ακαταμάχητα. Τα σερβίρουμε ζεστά με φρέσκια πίτα, μια ωραία σαλάτα και μια δροσερή σάλτσα γιαουρτλού και έχουμε ένα πιάτο που θα λατρέψουν όλοι. Αν το δοκιμάσετε, γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε.
Μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή και να πατήσετε το καμπανάκι για ακόμα περισσότερες νόστιμες συνταγές από τη δική μου κουζίνα στη δική σας.